χειριδών. Έτσι, οι Έλληνες οδοντογιατροί δήλωσαν ότι χρησιμοποιούν κρέας περισσότερο από κάθε άλλο οδοντόκρεμα. Ανδρική σειρά περιποίησης ιδέα χορμόνου. Η απόλαυση που ο άντρας δικαιούται κάθε μέρα. Τίποτα πιο δυνατό από το άρωμα του. Έλεγε και τράπεζα Eurobank. Η άλλη με τις εταιρείες του Χριστού. Τέλειο! Ας τα συγκρίνουμε. Τι σου δήλωσε ο πρόεδρος μου και φορά? Νέο απορριπαντικό πιάτων σαν Progress Micro. Η σύδωση, όλη η δύναμη. Duarte Scotch Whisky. Έπρεπε να το είχα καταλάβει. Αγιοθονόδος. Όχι και πρέπει. Ποιος παίρνει πρωτοβουλία? Kaiser, aged 12 years. Άμεση αναγνώριση σε όλες τις συσκευασίες Johnny Walker Red Label. Θα αισθανθείτε αμέσως. Νέα σειρά σαμπουάν Polycool. Τώρα με μέλι και ζυτάρι για μαλλιά βαμμένα ή με περμανάν. Από τον Schwarzkopf. Κατάνα, το νέο Sport Racer από τη Suzuki. Και προστασία. Σύμφωνα με την Οδηγία Ασφάλειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μήπως έχει θέλετε? Μαριέτα Λατίνη. Ανθρώπινη αγωνία. Τώρα, ναι, απίθανες συσκευασίες για όλα τα μπισκότα Αλατίνη. Νέα θέρα με 2 σε 1, Whitener. Επαναφέρει τη φυσική λευκότητα των δοντιών. Συστήσεις σας και διαλογή όλη μέρα. Ζήστε τη φρεσκάδα. Ζήστε το φα. Παραλόγια. Και χιλιάδες μπισκότα Αλατίνη. Wow, νέο σύμβολο Αλατίνη. Νόστιμη αλλαγή. Διεύθυνσης. Σύντομα θα είμαστε κοντά σας. Μαζί σε κάθε σας κίνηση. Ακρόπολης, η εφημερίδα όλων των Ελλήνων. Καλύτερη ζωή. Μην κάνει τέτοιο γαλατίνι. Golden and Tonic. Lippy Experience. Λαυγά καθαρό και κρυστάλλινο ήχο στις κλήσεις από το κινητό σου. Έλα Αρμάν, τον κούρασες. Ήθελες τον απόλυτο ήχο στην επικοινωνία σου. Έφυγε. Κοσμοτέ. Ο κόσμος μας, εσύ. Και 30%. Καλή σχολική χρονιά με ένα κλικ. IT Internet. Μόνο με 15 ευρώ το μήνα. Κοσμοτέ. Ο κόσμος μας, εσύ. Με την ασφάλεια, τη βλάβη ή το ατύχημα. Κοσμοτέ. Ένας κόσμος καλύτερος για όλους. Από κορυφαίες ασφαλιστικές στο cosmoteinsurance.gr. Πάρε αποκλειστικά δώρα. Τώρα με το νέο φώτα μοιάζει Κυριακή. Απόκτησέ το σήμερα με εγγύηση ικανοποίησης. Υπάρχει βαθό. Δύναμη ευθύνης. Δύναμη προοπτικής. Σοκοφρέτα και τώρα μάξι σοκοφρέτα. Απόλαυση μακράς διαρκείας. Σε μοναδικές τιμές. Στα καταστήματα και στο e-shop μας.